Show me your soul, I gotta know best that you're beautiful inside. Είναι τη βίωσή σου. Το χαπάκι. Το χαπάκι σου. Καταλαβαίνετε, συζυγικά καθήκοντα πρέπει να φροντίζω την υγεία της. Και τη δική μου αντιβίωση, σας παρακαλώ, μόλις μπορέσετε. Και το μπλε για τον καταλαβαίνετε. Και το μπλε. Παναγιώτης Τάτσης. Εξυπνάδες. Χιουμορίστα. Το κάνει. Έτσι, γι' αυτό το έκανε. Ναι, αλλά αυτό ο κύριος Γιώργος Πάπας, η λοιπόν. Χαλπορή, έτσι. Εδώ είμαστε, λοιπόν. Καλώς ήρθατε εκ καλά, μέρους καλώς μας και εκ μέρους όλων. Να είστε καλά. Θα βασιστηθείτε ή θα σας αναγγείλουμε? Καλύτερα να μας αναγγείλετε. Λοιπόν, ο τίτλος λέει «Γνωριμίες από καρδιάς». Είσαστε το μεγαλύτερο, ίσως το παλαιότερο, ίσως και τα δύο, γραφείο συνοικεσίων. Ακριβώς. Πόσα χρόνια είστε? Από το 1939. 3 γενιές. Παππούς, πατέρας, γιος. Είναι αλήθεια ότι και εσείς γνωριστήκατε μέσα από το γραφείο? Και εμείς γνωριστήκαμε. Είχα πάει μάλλον εγώ στο γραφείο. Ναι. Για να βρείτε γνωρίσω. κάποιον άλλο. Αλλά δεν με άφησε να γνωρίσω κάποιον άλλο. Ήταν ο πρώτος δηλαδή? Ο πρώτος για να μιλήσω, για να μπω στη διαδικασία της εγγραφής. Και ο τελευταίος δηλαδή? Ναι. Και ο τελευταίος. Σε πόσο είναι. καιρό Την είδατε δηλαδή και είπατε αυτή δεν τη δίνω σε κανέναν. Αυτή την κρατάω για μένα. Έτσι Αυτά είναι τα καλά του να είσαι αφεντικό. Διαλέγεις πρώτος. Ρωτάει η Νένα κάτι, σας ρωτάει. Πόσο καιρό πήρε μέχρι να παντρευτείτε? Δηλαδή γνωριστήκατε. Στο χρόνο. Στον χρόνο. Ναι. Το πρώτο ραντεβού πώς ήταν? Αυτό είναι το καλό. Εσείς γιατί πήγατε στο γραφείο συνοικεσίου? Εγώ ήθελα να κάνω μια Εσείς γνωριμία. μιλάτε εσείς σιγά γιατί καήκαμε. Αφήστε την Κατερίνα Να που μπω δεν λίγο μπορεί. στους ρυθμούς Εσείς γι' κανονικά, αυτό. όχι, δεν πειράζει. Εσείς λοιπόν γιατί πήγατε? Για να κάνω μια γνωριμία. Για να κάνετε μια γνωριμία. Είχατε προσπαθήσει διαφορετικά, είχατε ακούσει για αυτό το γραφείο, πώς έγινε? Εγώ έχω τελειώσει οικονομολόγους. Και Μάλιστα. πάντα στη ζωή μου ήθελα να βάζω ένα πρόγραμμα. Μάλιστα. Και είχα έρθει εδώ για σπουδές. Παράλληλα, ήθελα να βάλω και αυτό το κομμάτι στη διαδικασία, να δουλεύετε. Δηλαδή να κάνω μια ουσιαστική γνωριμία, η οποία μετά θα έχει και κάποια εξέλιξη. Και έτσι γι' αυτό απευθύνθηκα. Τέλεια. Λίγο πιο οργανωμένο. Το πιστεύετε λοιπόν από την αρχή τη Ναι, διαδικασία? βέβαια, πολύ συνειδητοποιημένα. Τον ερωτευτήκατε? Από την πρώτη στιγμή. Και τώρα έχετε και 3 κόρες μαζί, έτσι δεν είναι? Οι οποίες θα συνεχίσουν το γραφείο. Βέβαια. Αφού είναι και φαν εδώ του κλαμπ, θέλαν να έρθουν. Λέω, παιδιά, όχι, ναι. Μάλιστα και μια συνεργάτητα μου λέει, η Βασιλική μου λέει, ακολουθώ, μου λέει το κρατερό είναι. Τέλεια. Λέω, να φέρουμε όμως και για την Κατερίνα. Γιατί να μην είναι. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Συγγνώμη, οι κόρες τι ηλικίες είναι πάνω κάτω τώρα για να μην είναι μεγάλες? 10, 12, 15. Ωραία, μικρά παιδιά. Θεωρείτε ότι αυτές οι κόρες όταν μεγαλώσουν θα συνεχίσουν να ενδιαφέρονται με τον ίδιο τρόπο που εσείς το καταλαβαίνετε το γραφείο? Σας ρωτάω λόγω εποχής, έτσι. Ναι. Νομίζω ότι βεβαίως και θα ενδιαφέρονται και για ποιο λόγο. Στο πίσω μυαλό του κάθε ανθρώπου, είτε είναι άντρας είτε είναι γυναίκα, πάντα βλέπει την πρόοδο, πάντα βλέπει την εξέλιξη. Ναι. Το γραφείο λοιπόν αυτό προσφέρει. Κατ' ουσίαν δημιουργεί γνωριμίες από καρδιάς, δηλαδή να υπάρχει έλξη, αλλά βάζει κάποια θεμέλια που αυτά είναι με το χαρακτήρα, με την οικονομική κατάσταση, με το ίδιο επίπεδο ανθρώπων, ώστε αυτό να μπορέσει να διατηρήσει τη λειτουργικότητα του γάμου. Άρα, αυτό εσείς μπορείτε να το εξασφαλίσετε. Άρα εσείς αυτό μπορείτε να το εξασφαλίσετε, ρωτάει η Κατερίνα. βεβαίως, αυτή είναι η δουλειά μας. Εμείς εξασφαλίζουμε 100% την επιτυχία της μακρόχρονης διαδικασίας, διότι κοιτάξτε να δείτε, έξω κάποιος όταν συναντιέται τα κάνει λίγο επιφανειακά. Δηλαδή μπορεί να λέει πολύ περισσότερα, μπορεί να λέει πολύ λιγότερα, μπορεί να μην είναι βαθιά συνειδητοποιημένος, μπορεί 1002. Δεν ελέγχεται η κατάσταση. Εμείς είμαστε ο συνδετικός κρίκος που ελέγχουμε αυτή την κατάσταση και έτσι έχει σαν αποτέλεσμα δύο άνθρωποι που συναντιόνται από εμάς να είναι συνειδητοποιημένοι όσον αφορά την εξέλιξη. Δεύτερον, να γνωρίζουμε τα στοιχεία του χαρακτήρα, της προσωπικότητας, των ιδιαιτεροτήτων, ακόμα και αυτό, της υγείας, όλα αυτά. Πώς γίνεται αυτό, γίνεται σαν συνέντευξη δηλαδή? Βέβαια, Δηλαδή, ας πούμε ότι έρχομαι εγώ και λέω γεια σας, με ενδιαφέρει. Θα πάρουμε εμένα φιλιό, δεν είμαι ελεύθερος, γιατί έτσι θέλω. Λοιπόν, πάω εγώ λοιπόν. Και έρχομαι εγώ, πάω εγώ, με μπέρδεψε. Και λέω γεια σας, θέλω, με ενδιαφέρει.
Θα ήθελα, τι θα με ρωτήσει, τι χρειάζεται να σας πω. Καταρχάς θα ζητήσουμε την ταυτότητά σου. Θα πρέπει να βγάλουμε φωτοτυπία την ταυτότητα. Μετά θα σε τραβήξουμε εκεί στο γραφείο μία φωτογραφία, την οποία όμως δεν θα τη δει. Δεν τη βλέπουν οι ενδιαφερόμενοι, απλώς την έχουμε εμείς στο φάκελο που δημιουργούμε. Μάλιστα. Και αρχίζουμε και συμπληρώνουμε ένα σκεψιγράφημα. Ένα σκεψιγράφημα το οποίο είναι σύγχρονο, δηλαδή έχει δείξει την αξία του, διότι μιλάει για τα πάντα. Ό,τι αφορά τον καθέναν, τα ενδιαφέροντά του, πώς θα ήθελε την ενδιαφερόμενη, ύψος, βάρος, τα πάντα, τα πάντα. Ποιο είναι το πιο περίεργο που σας έχουν ζητήσει? Το πιο περίεργο. Το του έχουν ζητήσει. Καλά. Την Ούρσουλα άντρες. Είχα εγώ έναν ξάδερφο. Δεν μ' αρέσουν αυτές. Θέλω μια τέτοια. Καταρχάς, αυτό το οποίο είναι περίεργο και πρέπει να το πούμε σήμερα, να το ακούσουν, είναι ότι το πελατολόγιο είναι πελατολόγιο, η πλειοψηφία που έρχονται για πρώτη φορά. Δηλαδή για πρώτη φορά να δημιουργήσουν γάμο. Είναι οι ηλικίες γάμου. Δηλαδή από την ηλικία των 32-33 μέχρι και 45-47. Αυτό είναι η πλειοψηφία. Έρχονται, μας δείχνουν εμπιστοσύνη ότι θα κάνουν ένα γάμο και δεν θα χωρίσουν. Αυτό είναι το γκαραντί. Αν κάποιος έρθει σε εσάς, εσείς, ας πούμε, πώς μπορείτε να εγγυηθείτε, τι ποσοστό επιτυχίας έχετε στο να βρω εγώ κάποιον άντρα, ας πούμε, όταν απευθυνθώ σε εσάς? 100%. 100% δηλαδή θα βρω σίγουρα ένας άνθρωπος. Κάποιος που έρχεται και χτυπάει την πόρτα μας σημαίνει ότι είναι συνειδητοποιημένος. Για ποιο λόγο έρχεται? Η Όλγα έχει ξεκινάει δει από εκεί. 100% λοιπόν. 100% γιατί είναι συνειδητοποιημένοι για το λόγο που έρχονται. Άρα το μόνο που απομένει είναι να βρούνε κάποιον να αντέσουν και με τη χημεία. Πέρα από τα στοιχεία που εμείς κάνουμε τη διαργασία όσον αφορά το χαρακτήρα, τα χόμπι, τα ενδιαφέροντα. Αν αντέσουν και σαν χημεία και επικοινωνία. Από αυτό που έχετε τσεκάρει, που λέει και η Νένα, βλέπετε να πέφτουν σε αντιφάσεις σε σχέση με αυτά που σας λένε, σε σχέση με την πραγματικότητα, προσπαθούν να τα αεροποιήσουν και σε εσάς? Να σας πω τι γίνεται, να σας πω τι γίνεται. Εδώ είναι το όλο ρεζουμέ σε όλα αυτά που συζητάμε. Εμείς επανατροφοδοτούμεθα κάθε φορά που γίνεται ένα ραντεβού. Δηλαδή, βγαίνει μια και είπες εσύ, βγαίνω εγώ, ας πούμε, π.χ. Εντάξει, δεν μπορείς να μιλήσεις τώρα, λέει. Και έχεις ένα αποτέλεσμα μετά να μας πούν, ο κρατερός είναι έτσι, είναι εκείνο, είναι τ' άλλο. Εμείς να μαθαίνουμε ακόμα περισσότερα, ακόμα περισσότερα. Και έτσι είναι σαν αποτέλεσμα στα ραντεβού αυτά να έχουμε τέτοια πληροφόρηση που τελικά να φτάνουμε στο τέλειο. Και να είμαστε σίγουροι σε αυτό που είπε η Κέτη, ότι 100% πετυχαίνουμε. Ρωτάτε και τον κρατερό για το ραντεβού που έχει. Να ρωτήσω κάτι. Άρα εσείς δημιουργείτε τις συνθήκες και μετά αφήνετε τους ανθρώπους να ερωτευθούν, έτσι. Δεν είναι ότι... Το θέμα είναι όπως... Δηλαδή τώρα να σας πω το εξής, ότι πολλές φορές, δηλαδή ας πάρουμε εσάς σαν παράδειγμα, ένα ευτυχισμένο, ωραίο ζευγάρι, επιτυχημένο κλπ. Έρχεται ο κρατερός και λέει θέλω κάποιον που δεν μιλάει. Αυτό λοιπόν καταφέρνουμε. Καταφέρουμε να δέσουμε δύο ανθρώπους που ενδιαφέρονται όχι μόνο να αρέσει ο ένας τον άλλον, αλλά να έχουν στοιχεία να προχωρήσουν, να πετύχουν στη ζωή. Και αυτό είναι. Λέω ότι θα με διάλεγε η Κατερίνα. Βέβαια, σίγουρα. Πόσο γρήγορα γίνεται ο γάμος? Δηλαδή, στον ένα χρόνο, στους 6 μήνες. Στους 6 μήνες εμείς λέμε ότι 6 μήνες είναι πάρα πολύ καλά για να γνωριστούν μεταξύ τους. Ωραία. Από εκεί και πέρα, εφόσον και οι δύο έρχονται στο γραφείο μας, πάνε να πει ότι έχουν λύσει και τα υπόλοιπα προβλήματα. Αυτή τη φωτογραφία, την πραγματική, πότε τη δείχνετε και τη βγάζετε από το φάκελο? Γιατί είναι και αυτό ένα μυστήριο. Βγαίνουν αμέσως ραντεβού. Πριν δούνε τη φωτογραφία. Εννοείται. Μια φωτογραφία δεν λέει κάτι όταν ψάχνεις μια ουσιαστική σχέση. Τι να σου πει? Δεν παντρεύεσαι το πορτρέτο κάποιου. Είναι συνολικά η εικόνα. Ο χαρακτήρας, ο τρόπος συμπεριφοράς, τα πάντα. Έρχονται συναισθαλμένοι. Δηλαδή δεν ξέρουν τι βλέπουν. Είναι από κοντά. Οπότε ο καθένας να έχει μια ολοκληρωμένη εικόνα, αν είναι κάτι που του ταιριάζει ή το απορρίπτει, το εγκρίνει. Πόσα ζευγάρια έχετε παντρέψει? Εγώ έχω φτάσει περίπου τα 17.600 ζευγάρια. Κάθε καλοκαίρι γίνεται ο γαμός. Παίρνουμε 3 τα προσκλητήρια και νομίζω ότι καταφέραμε. Βέβαια μας έχουν βοηθήσει τελικά. Κοιτάξτε να δείτε τι μας έχει βοηθήσει να αυξήσουμε. Δηλαδή μέσα στο 2014-2015, ενώ υπάρχει οικονομική κρίση, ενώ υπάρχουν τα μνημόνια, εμείς προσωπικά σαν γραφείο κάναμε μια αύξηση των γάμων περίπου γύρω στο 30 με 35% από αυτούς τους γάμους, δηλαδή περισσότερο αυξήσαμε. Και γιατί όμως? Να σας πω γιατί. Διότι κατ' ουσίαν οι άνθρωποι, είναι η απάντηση στην ερώτησή σου, που έρχονται σε εμάς,
θέλουν να είναι σίγουροι. Δηλαδή, σου λέει να δημιουργήσω οικογένεια, αλλά όχι να χωρίσω. Τι είναι αυτά όμως που συνήθως χωρίζουν? Ποιο είναι? Πολλοί πιστεύουν ότι είναι η απιστία. Μα εδώ έχουμε την έλξη για να μην υπάρξει η απιστία, δηλαδή να θέλει κάποιος να δει κάτι άλλο. Τι άλλο είναι? Τα οικονομικά. Μα εδώ γνωρίζουμε και για τους δύο πώς θα προχωρήσουν ώστε να έχουν λύσει τα οικονομικά. Τι είναι το άλλο? Οι αξίες, να πιστεύουν στην οικογένεια, να πιστεύουν στο θεσμό. Μα για να έρθουν στο γραφείο, το παραδοσιακό γραφείο συνοικιασιών, πάνε να πει ότι πιστεύουν στο θεσμό του γάμου. Άρα από εκεί και πέρα έχουμε λύσει όλα τα προβλήματα. Και να κάνετε τα ζευγάρια 33.000, 66.000. Καλή επιτυχία ευχόμαστε εμείς. Να συνεχίσετε πάντα έτσι. Να είστε καλά. Πάρα πολύ εγώ καθόλου. Θα μπορούσαμε να μιλάμε σχήμα λόγου. Εμείς θα μπορούσαμε να μιλάμε πάρα πολλές ώρες για όλα αυτά. Μια φωτογραφία είναι καλό να τη δείχνετε. Έτσι, μια φωτογραφία. Εξαρτάται από λοιπόν. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και επειδή εγώ την πάσα. Θα την κάνει η Κατερίνα την πάσα.